Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα έχουμε tier list βίντεο. Θα βαθμολογούμε τα καλύτερα παιχνίδια, video games. Ωραία, ας ξεκινήσουμε. Οι κατηγορίες μας είναι top, καλό, έτσι και έτσι, μπορεί και καλύτερα και χάλια. Πρώτα μας έχει το Rocket League. Ωραία. Το Rocket League πιστεύω το παίζω ακόμα, δηλαδή δεν το έχω αφήσει, οπότε είμαι ανάμεσα στο top και το καλό. Αλλά για να αρχίσουμε καλά θα το βάλω εδώ, καλό, εδώ, Rocket League. Ωραία, Fortnite. Τώρα τελευταία έχουν σταματήσει να το παίζουν αρκετοί και έχουν αρχίσει με το Roblox, οπότε είμαι ανάμεσα τώρα στο καλό και στο έτσι και έτσι. Έπαιζε αρκετό Fortnite, αλλά δεν ξέρω πού να το βάλω. Είμαι ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Πιστεύω καλύτερα να το βάλουμε στο έτσι και έτσι και συνεχίσουμε με καλύτερα μετά. Among Us. Πολύ ωραίο game. Αν το παίζεις μόνο με φίλους πιστεύω είναι πολύ, πολύ ωραίο παιχνίδι. Και ναι, είναι πολύ καλό παιχνίδι το Among Us. Μ' αρέσει προσωπικά πάρα πολύ. Λέω να το βάλω στο καλό. Είναι καλό το Among Us. CS2 ή Counter Strike, όπως θέλετε να το λέτε. Αυτό το παιχνίδι τώρα το παίζω, εντάξει, δεν είναι ότι δεν μ' αρέσει. Και λέω να το βάλω στο καλό. Άντε. World of Tanks. Τώρα το έχω αφήσει για αρκετό καιρό, παρόλο που το έπαιζα πολύ παλιά. Τώρα δεν μου πολύ αρέσει πολύ, οπότε θα το βάλω στο έτσι και έτσι. Roblox. Φέτος πιστεύω το Roblox έχει γίνει καλό, αρκετά καλό. Και νομίζω το αξίζει top, πιστεύω. Ναι, top το Roblox. Call of Duty. Τώρα δεν πολύ παίζω, αλλά ναι, λέω να το βάλω μπορεί και καλύτερα, πιστεύω. Και για τέλος έχουμε το Minecraft. Minecraft, τώρα μία το παρατάω, μία το παίζω. Μία το παρατάω, μία το παίζω το Minecraft. Οπότε δεν ξέρω τι να το βάλω. Προσωπικά νομίζω το αξίζει ή το μπορεί και καλύτερα ή το έτσι και έτσι. Δεν είμαι σίγουρος. Ένα από τα δύο θα το βάλω. Άντε, να τελειώσουμε. Το βάζω στο... Πάμε έτσι και έτσι. Ωραία, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Γράφτε κάτω στα comments τι άλλο tier list, τι βίντεο γενικά θέλετε να κάνω και θα προσπαθήσω να το κάνω. Κάντε ένα subscribe στο Life is Game και ένα σε μένα αν μπορείτε. Αυτά από μένα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye.